ανάπτυξης, απλά μπήκε η λογική της ισονομίας στην οικογένεια και καλά το κάνετε. Αλλά η ισονομία αυτόνομα έφερε την εγκατάλειψη. Έγινε ερημοποίηση της περιοχής από τις συνεχόμενες πυρκαγιές. Δηλαδή, όταν είσαι ένα ελαιόνα και εκεί κάθε χρόνο, τέλες, αν δεν λείπαμε να βρω να κάνω άλλη δουλειά. Έγινε ερημοποίηση της περιοχής από τους ανθρώπους. Το ένα έφερε το άλλο. Φυσικά οι άνθρωποι είναι πήγαν και ο πληθυσμός είναι γερασμένος. Θεωρώ ότι τα στοιχεία του δεν είναι. Έχουμε λοιπόν απουσία της ανάπτυξης. Δυσανάλογη μικρή ζωική παραγωγή. Μικρή φυτική παραγωγή, θύμα των επιδοτήσεων και της μονοκατοικίας της ελιάς. Πέραμε την επιδότηση, μας δικαιολογεί, εγκαταλείψαμε τα μπέλια που δεν επιδοτούνταν, εγκαταλείψαμε τα περγόνια μας και οτιδήποτε άλλο θα μπορούσαμε, να πάμε στην ελιά να πάρουμε την επιδότηση να ράξουμε. Και φυσικά, τι θα σου κάνω ελαιώνας με τις παλιές ελιές που δεν καλλιεργείται. Έχουμε ελαιώνας γερασμένοι από την εγκατάλειψη της συνεχόμενης πυρκαγιές. Η περιοχή έχει γίνει πέρασμα για δυσανάλογα λίγους. Βγείτε από πάνω εδώ και θα δείτε τι τόπος είναι. Δέος, επισκέψιμος όλους, μοναδικό πράγμα. Το ζείτε και το βλέπετε και δεν το θεωρείτε σπουδαίο. Και όλοι οι άλλοι που έρχονται γιατί είναι κάτι πολύ σπουδαίο. Πιστέψτε με. Άμα καθίσουμε να το συζητήσουμε θα σας πούνε τι υπέροχος τρόπος. Χαζεύουνε, τρελαίνονται. Και εμείς το θεωρούμε δεδομένο. Όταν θα φύγουμε δεν θα είναι, αλλά θα έχουμε φύγει. Έχει μοναδικό ανάγκη. Έχει πολύ παραγωγικές περιοχές. Είδατε τι δύναμη έχουν, τι βλάστηση έχει, παρά το ότι είναι ξηροτερμική περιοχή. Έχει μοναδικούς ανθρώπους. Έχει μεγάλο ποσοστό μορφωμένο τρόπο που απαγούν τον τόπο. Ο πολιτιστικός σύλλογος είναι μοναδικός. Αναβιώνουν, γάμους, αλωνέματα, μοναδικά πράγματα. Δεν γίνονται πουθενά στην Κρήτη. Και εγώ λέω πώς συνδυάζονται αυτά τα δύο πράγματα. Δηλαδή από τη μια να είναι τόσο δυναμικοί άνθρωποι και πώς να έχουν να μπει στον τόπο του. Έτσι, ποιος είναι ο στόχος. Ποιος είναι ο στόχος, πρέπει να βάλουμε στόχο επιτέλους. Υπάρχουν τα κεφαλοχώρια. Υπάρχουν κεφαλοχώρια που μπορούν να έχουν τα σχολιά τους, τα γυμνάσια τους, γιατί μπορούν να ξαναζήσουν. Είναι ευτυχές, είναι μεγάλα νούμερα αυτά. Η πραγματικότητα είναι ότι σήμερα είναι όλα απαξιωμένα. Σήμερα παράγονται προϊόντα τα οποία είναι απόλυτα ή πουλούνται σε προσβλητικές τιμές. Το άλλο πρόβλημα είναι αυτό. Αλήθεια αξίζει να ασχοληθεί κανείς στην Κρήτη με την παραδογενή παραγωγή, αυτά που παιδιάζαμε απ' έξω. Πραγματικά σήμερα όμως είναι να πάνε. Τους κόψει τα χρήματα και δεν μπορούν να σας βοηθήσουν, είναι πελαγωμένοι. Εμείς πρέπει να κυνηγήσουμε να πάμε για να δασμό. Γιατί αλλιώς θα πουληθεί όλη η Κύπρο. Το διέρη και βασίλευε το ξέρετε. Το διέρη την περιουσία σε πολλαντήσιμα. Εμένα δεν θα αφήνει την ανάπτυξη. Απλά πράγματα. Πρέπει να πάει ο καθένας να έχει ένα χωράφι για να αυξήσει τον κόπο να πάει. Αλλιώς θα πάει το κομματάκι λογική, δεν θα πάει, θα τα πουλήσει στο τέλος και θα φύγουν και θα χάσετε την περιουσία σας. Πρέπει να κάνουμε αξιοποίηση των βοσκοτόπων με την ανάπτυξη της υγροπροβατοτροπίας. Όχι φέρνοντας ανθρώπους που σε σταλοπατούν και σας αδέρνουν με τις κατσούνες, αλλά ενδογενή ανάπτυξη. Γιατί ήταν πάντα μέσα στο σύστημα και το διώξαμε. Ήταν το εγωπρόβατο στην Κρήτη, είναι και θα είναι εγωπροβατοτροπία. Σήμερα όμως δεν τα πουλάνε. Είναι 3 εμπορικές εταιρείες που εισάγουν ό,τι εισάγουν, έχουν τους πολιτές και τις πολίτριες, πάνε και βρίσκουν τους εφεπείς στα ξενοδοχεία και εμείς λείπουμε από το γάμο μας. Λείπουμε από το γάμο μας. Τελειώνοντας, θα σας ρωτήσω ένα άλλο πράγμα. Αλήθεια, τι είναι ο συστήματος τρόφιμα καταναλώνουμε. Αλήθεια, ποιο σύστημα μας έπεισε να φορούμε επώνυμα ρούχα, επώνυμες κολόνες, επώνυμα κοσμήματα και να τρώμε ανώνυμα τρόφιμα. Ποιος μας την έκανε αυτή τη ζημιά. Μήπως ξεχάσαμε, γιατί δεν αγνοούμε ότι τα τρόφιμα καθορίζουν την υγεία μας σε μεγάλο βαθμό. Είμαστε αυτό που τρώμε. Έχετε σκεφτεί τι τρώμε. Την επόμενη φορά που θα βρεθούμε, αν έχουμε την υγεία μας, θα σας πω τι τρώμε. Αλήθεια θα θέλαμε να είμαστε παγκοσμιοποιημένοι. Πολλά πράγματα θα έθιξε ο Βαγγέλης ο Καπετανάκης, θα είπε ο Κρήτανης. Και θα σας ρωτήσω τι μπορεί να κάνει ο καθένας για μας, για αυτό το πρόβλημα των πυρκαγιών, για να σπάσουμε τον κύκλο. Ευχαριστώ.